Είμαστε καλύτερα.
1823 ήταν η ευλογημένη μέρα για την Τίνο. Σταθμός στην ιστορική της πορεία. Τέτοια ώρα, πριν από 192 χρόνια, συνοστίζονταν οι προπάτορες μας στο χωράφι του Δοξαρά, αψηφώντας την επιδημία της Πανώτης και κατέφεραν οι κάτοικοι από τα χωριά με ένα λογοπάναρα στα χέρια και την ασφάλεια στα καρδιά τους για να δουν και να προσκυνήσουν την Αγία εικόνα του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου. Ήταν το χώρο του ουρανού που φύλαγε στοργικά στα σπλάχνα της γης μας για τον λαό της Τίνου και ολόκληρη τη χριστιανοσύνη. Και έγινε το νησί μας αγιασμένος τόπος προσκυνήματος και προσευχής. Από τότε οι γενιές των Τινίων κάθε τέτοια μέρα ξαναζούμε εκείνα τα θαυμαστά γεγονότα και ευγνωμονούμε τον Θεό για την ύψιστη ευεργεσία του. Η προσταγή της Παρθένου στη σεβαστή μοναχή Πελαγία της Μονής και Προμονίου, η ανάθεση της Θείας Εντολής για την ανέβρεση της Αγίας εικόνας και την ανέγερση του μεγαλοπρεπούς ναού ονομαστικά στον πρόπερτο Σταματέο Καρδιάδη, συσήκωσε σε ιερό συναγερμό το λαό της Τίνου και τους ευθυμούντες πρόσφυγες. Και ο αρχιερέας Γαβρίλ με διαγγέλματα από τον ναό των ταξιαρχών ευψύχωνε και ενθουσίαζε τα πίπη για την εκτέλεση του μεγάλου έργου. Οι καιροί ήταν δύσκολοι. Οι Έλληνες σε επανάσταση. Τα μέσα πενιχρά. Αλλά η Θεοτόκος πρόσθενε κάθε ανάγκη και ευόδωνε με τη χάρη της τη Θεία Αποκάλυψη. Και εκείνοι οι πρώτοι επίτροποι, θεόχρηστοι άνδρες και πιστοί χριστιανοί, διέθεσαν τον εαυτό τους και τις περιουσίες τους για να υψωθεί ο Ιερός Ναός αναμυθέτες σε κτήτορες. Και θεμελίωσαν το 1825 πρωτότυπο για την εποχή εκείνη ως προς τον κανονισμό διοικήσεώς του ίδρυμα που έγινε με την ευλογία της Παναγίας Πανελλήνιο Κέντρο Ευαγγελισμού, Φιλανθρωπίας, Πνευματικής Αναγέννησης, Κοινωνικής Αντίληψης και Εθνικής Προσφοράς. Πολίτες της Τίνου, συμπολίτες μου, στη σημερινή επέτειο της Ελεύσεως, μετά από 2 αιώνες, μετά από 192 χρόνια, πανηγυρίζουμε με τα αγμένες συγκινήσεις. Νομοθετικές παρεμβάσεις που επιβλήθηκαν ερήμην και εν αγνία του τινιακού λαού διασαλεύουν το νομικό καθεστώς του ιερού μας ιδρύματος και καταλύουν ιστορικά δικαιώματα και προνόμια εκείνα που όρισαν άφηκτα εις αιώνα τον άπαντα οι αείμνοι κτήτορες. Αδελφοί, όλοι μαζί, με αναμένη την φλόγα της ψυχής μας, σαν τις πρέπτες των Παναγιών, διακηρύττουμε απόψε, κάτω από αυτόν τον ίδιο ουρανό, τη πίστη και τη βαθιά προσήλωσή μας στην Παναγία Θεοτόκου. Και επαγρυπνούμε με στένος και επιζητούμε η πολιτεία και η δικαιοσύνη να αποκαταστήσουν την τάξη για να διατηρήσουμε την πολύτιμη διαθήκη, την καταθήκη των κτητών ακέραιη. Όμως μας την παρέδωσαν οι γενιές των Τινίων.
έρχεται η Παναγία και αυτή τη φορά θα περιφρουρήσει το ίδρυμά της. Αγαπητά μου παιδιά, υποχρέωση όλων σας είναι να μελετήσετε την ιστορία και την προσφορά του Πανελλήνιου Ιερού Ιδρύματός μας. Να τιμάτε την μεγαλόκαρη Παναγία μας όπως εκείνη τίμησε το νησί μας και εγκατέστησε το χρόνο της εδώ. Να είστε υπερήφανα για την καταγωγή σας, άξιοι συνεχιστές της παράδοσής μας και ως αυριανοί φοιτητές σε όλα τα μέρη της Ελλάδας να μεταφέρετε με θέρμη αυτό το μήνυμα. Σήμερα είναι η κορυφαία γιορτή του νησιού μας και όλων των Απακαπουδινίων. Γι' αυτό, ως ανταπόδοση της εξαιρετικής σας παρουσίας στις εορταστικές αυτές εκδηλώσεις, αποφασίσαμε στα σχολεία όλων των βαθμίδων τη Δευτέρα να παραμείνουν κλειστά. Χρόνια πολλά σε όλους. Η Υγεία και η Παναγία να μας βοηθά τον καθένα και την κάθε μια από εμάς. Χρόνια πολλά και του χρόνου. Παρακαλούμε και πάλι τον κόσμο να μην φεύγει ανάπερα στα σχολεία, να μας κάνει χώρο για να περάσουν τα παιδιά. Καθιερωμένη πορεία όπως κάθε χρόνο, από τη Βαρανάκη και Λαβάνου, θα καταλήξουμε στην Ιεράρχη όλα τα παιδιά μαζί. Δεν εγκαταλείπουμε την πορεία, ξεκινάει το πρώτο δημοτικό, μετά τη μουσική το πρώτο δημοτικό. Μάλλον θα βγουν μπροστά, ο κύριος Δήμαρχος θα βγει μπροστά και στο Δημοτικό Συμβούλιο μετά τη μουσική.